Άστο εκεί, εκεί, πώς κοκκινούς. Γεροντόγραφο. Σταμάτησε. Ήταν το κόκκινο. Ναι, το ζύγος μέσα στη φάλαγγα πήγε. Ωραία πάρα. Μίχλη είναι αυτή. Και τώρα είναι χιόνι. Χιόνι. Και το χιόνι είναι μόνο. Και λίμνη εδώ. Όχι, φυσική είναι αυτή. Ξενάκι μας, Πάρε σε ένα μεγάλο πάρκινγκ που έχει εδώ πιο κάτω που έχει ένα καφέ, θα σταματήσω. Επιτέλους. Όλοι μαζί σταματάμε, κάνουμε μια μικρή ξεκούραση και ξεκινάμε να πάμε να παίξουμε λίγο. Εδώ να βγείτε. Μ' αρέσει. Έχει και χιόνι. Α, Νίκο, όπως κάναμε την άλλη φορά. Παγοδρόμιο, να το.